Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξουμε κάτι καταπληκτικές φιγούρες. Είμαι ο Iron Man μεταξύ μας! Δεν φάνηκες. Τέλος πάντων. Σήμερα θα σας δείξουμε κάποιες καταπληκτικές φιγούρες. Ο Αλαντίν Μπαρ. Όσοι έχετε δει την ταινία TikTok θα τα καταλάβετε. Πάντως, όσοι δεν βλέπετε, είναι ένας... Είναι ο Μπαρδαγιάν με το μουσι. Bob Palamexicano. Δεν φαίνεται. Bob Palamexicano. Εδώ ο Μεξικάνος Bob. Δεν στέκεται εύκολα. Πέτε. Τέλος πάντων. Ο Καλαμάρης, ο Κέφαλος Καβαλάρης, Ο Κέφαλος Καλαμάρης. Ναι, που είναι το άντι του. Ναι και το κεφάλι. Τέλος πάντων. Αυτές είναι οι τέλειες φιγούρες. Γεωμετρητός. Αυτό είναι ένα παιχνίδι. Τέλος πάντων. Δεν έχω άλλες φιγούρες ακόμα να σας δείξω. Ναι, αυτά είναι τα πιο πίσω βίντεο θα μπορούσα να έχω τραβήξει. Οπότε ναι. Λίγο το βίντεο.